Να προχωρήσουμε όμως στην επόμενη βράβευση. Έχουμε ήδη φορτιστεί όλοι. Γεννήθηκε στα Χανιά. Σπούδασε στο τμήμα Φυσικής Αγωγής Αθλητισμού του Πανεπιστημίου Αθηνών και είναι απόφοιτος της Αστυνομικής Ακαδημίας. Σήμερα το επάγγελμά του είναι αστυνομικός. Από 6 χρονών ασχολείται με τον υγρό στίβο και έχει πολλές διακρίσεις με την υδατοσφαίριση σε πανελλήνιο επίπεδο με τον Ναυτικό Όμιλο Χανίων. Στον ελεύθερο χρόνο του, εκτός υπηρεσίας, ασχολείται με τον εθελοντισμό και με την κολύμβηση, προπονώντας άτομα με ειδικές ανάγκες. Συγχωρέστε μου τα σαρδάμ, είμαι φορτισμένα από την προηγούμενη βράβευση. Από το 2000 έως και σήμερα είναι υπαρχηγός στην εθελοντική ναυαγοσωστική μονάδα του Ναυτικού Ομίλου Χανίων, η οποία ανήκει στο Τμήμα Πολιτικής Προστασίας της Περιφερειακής Ενότητας Χανίων. Έχει πολλές εκπαιδεύσεις με την διάσωση και έρευνα στο υγρό στοιχείο όπως θάλασσα, λίμνες, ποτάμια, πλημμύρες κτλ. Στα 13 χρόνια της εθελοντικής του προσφοράς έχει μιλήσει σε περισσότερα από 2.000 άτομα, κυρίως σε παιδιά, με θέμα την πρόληψη των ατυχημάτων σε θάλασσα και πισίνα και έχει εκπαιδεύσει πάρα πολλούς εθελοντές ναυαγοσώστες. Από το 2000 έως και σήμερα είναι ο επικεφαλής εθελοντής προπονητής στο τμήμα κολύμβησης Special Olympics του Ναυτικού Ομίλου Χανίων. Μαζί με τις προπονήτριες Μπιλιάνα Κόντοβα και Λίλιαν Φόρσουθ, οι αθλητές ΑΜΕΑ του Ναυτικού Ομίλου έχουν διακριθεί σε πανελλήνιο, σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο στους αγώνες των Special Olympics. Από το 2009 έως και σήμερα προπονεί αφιλοκερδός το Χανιώτη Παρολυμπιονίκη και παγκόσμιο πρωταθλητή κολύμβησης ΑΜΕΑ του Αθλητικού Σωματείου Μεγαλόνισσος Ηρακλείου Αντώνη Τσαπατάκη. Σε αυτά τα 4 χρόνια μετράνε πολλά πανελλήνια ρεκόρ, 1 ευρωπαϊκό και 2 παγκόσμια μετάλλια, ενώ ήταν και ο πρώτος Χανιώτης αθλητής που πήρε μέρος στους Παρολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου το 2012 και κατέκτησε την 4η θέση στο αγώνισμά του. Παράλληλα, οι δυο τους επισκέπτονται σχολεία, ώστε τα παιδιά να μάθουν για την αναπηρία και αν τύχει σε κάποιον δικό τους να μπορέσουν να το βοηθήσουν. Επιπλέον, από το Δεκέμβριο του 2012 έως και σήμερα, βοηθάει στην αποκατάσταση της μικρής Ραφαέλας μέσω της κολύμβησης με ειδικό πρόγραμμα στο κολυμβητήριο Χανίων το χειμώνα και στην πισίνα των εκπαιδευτηρίων Μαυροματάκη, στο κολυμβητήριο Χανίων το καλοκαίρι και στην πισίνα των εκπαιδευτηρίων Μαυροματάκη το χειμώνα. Η πληρωμή του για όλα τα παραπάνω όμως είναι, όπως θα δούμε και στο επόμενο βίντεο, τα χαμόγελα ευτυχίας και ικανοποίησης των παιδιών που βοηθά. Νομίζω λοιπόν πως όλοι έχουμε καταλάβει για ποιον πρόκειται. Να έρθει κοντά μας ο κύριος Κώστας Νικολαντονάκης. Την απονομή του βραβείου θα κάνουν ο αναπληρωτής Γενικός Ταξίαρχος Παντελής Μουρτζανός και η Διευθύντρια της Κρέτα Voice Δέσποινα Τζαγκαράκη. Αναπληρωτής Γενικός Διευθυντής Περιφέρειας, Αστυνομικός Διευθυντής Περιφέρειας Κρήτης. Πάνω σε Αγιολότατε, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, εκ μέρους της φυσικής ηγεσίας του Αρχηγείου της Ελληνικής Αστυνομίας, θα ήθελα να συγχαρώ για την ευγενική πρωτοβουλία την Κοινωνική Επιχείρηση Πολιτισμού και Περιβάλλοντος του Δήμου Χανιών και τα στελέχη της εφημερίδας Κρέτα Voice για την απόψινή εκδήλωση, η οποία αποτελεί ύψιστη έκφραση της ευγνωμοσύνης προς τους ανθρώπους που προσφέρουν καθημερινά και ανιδιοτελώς τον καλύτερό τους σε αυτό στις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες του τόπου μας. Σε αυτό το σημείο επισημαίνω την ιδιαίτερη τιμή και την αξία που αποτείνεται στον κύριο Νικολαντονάκη Κωνσταντίνο, αστυνομικό του Τμήματος Αστυνομικών Επιχειρήσεων, ο οποίος με την πανεπιστημιακή του κατάρτιση
επιδεικνύει μακροχρόνια και πλούσια δράση στο πεδίο του εθελοντισμού, στον αθλητισμό των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Ευχαριστώ πολύ που επιβραβεύετε τον ανθρωπισμό, την αλληλεγγύη, που συνιστά στις μέρες μας κινητήριο δύναμη για τη διασφάλιση της αξιοπρέπειας των ανθρώπων που μας έχουν ανάγκη, που ενδυναμώνει την κοινωνική αλληλεγγύη, ενισχύει την ενεργό συμμετοχή και τη συνύπαρξη, προσδίδοντας νέο περιεχόμενο στη ζωή μας. Με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση παραδίδω το βραβείο Καλής Πράξης στον Κωνσταντίνο, που μας κάνει όλους υπερήφανους με το κοινωνικό του έργο και του εύχομαι από καρδιάς να συνεχίσει να προσφέρει αγάπη στους αθλητές της ζωής. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή μου κάνετε. Τον κύριο Μουρτζάνο τον είχα δει 3 χρόνια στο Ταερέθινο. Έχουμε περάσει και δύσκολες στιγμές. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους γονείς μου, όλους τους γονείς που μας, και σε εμένα και στους άλλους προπονητές και όλους τους συνεργάτες που έχω, που μας εμπιστεύονται τα παιδιά τους, το Ναυτικό Όμιλο Χανίων, που είναι η δεύτερη οικογένειά μου, γιατί ζω από 6 χρόνια στην πισίνα, και στεναχωριέμαι με αυτά τα πράγματα που βλέπω να κλείνει η πισίνα χειμώνα, καλοκαίρι, να μην έχουμε μια πισίνα σαν τα Χανιά, που είναι ευλογημένος χώρος για τον αθλητισμό, και θα θέλαμε την πισίνα να είναι ανοιχτή. Δυστυχώς, πνιγμοί, μικρά παιδιά, πιστεύω ότι η πισίνα μας πρέπει να μείνει ανοιχτή. Τα Χανιά μας βγάζουν πρωταθλητές, έχει πολλούς καλούς προπονητές, έχει πάρα πολλούς καλούς αθλητές σε όλα τα επίπεδα. Θα ήθελα τον κύριο Λιψάκη, που είναι υπεύθυνος του Δήμου Χανίων, να κοιτάξει αθλητικές εγκαταστάσεις, να προπονούνται τα μικρά παιδιά, τα άτομα με αναπηρίες, να μην κοιτάζουμε μόνο το γήπεδο, να κοιτάζουμε και τις άλλες εγκαταστάσεις. Εμείς που ζούμε στον χώρο του αθλητισμού και όσο ας πούμε, τον ελεύθερο μου χρόνο ασχολούμαι με τον αθλητισμό και τα παιδιά που ασχολούνται με τον αθλητισμό, θα θέλαμε να μας αφήσετε να αθλούμαστε, να θέλουμε χώρους αθλητικούς, να θέλουμε την πισίνα μας ανοιχτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους γονείς μου που με έχουν μεγαλώσει, γιατί είναι βιοπαλαιστές και με σπουδάσανε και προσπαθώ να κάνω αυτά που μπορώ στον ελεύθερο μου χρόνο. Ευχαριστώ πολύ όλους σας. Θέλω και εγώ να σε ευχαριστήσω για όλα αυτά που κάνεις. Είμαι αρκετά συγκεκριμένη. Συνέχισε αυτό το έργο που κάνεις. Αξίζει πραγματικά. Και ό,τι χρειαστείς θα είμαστε κοντά σου. Ευχαριστώ πολύ.